Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι του αθλητισμού και της ιστορίας, καλησπέρα σας για ακόμα μια φορά και τελευταία πριν φύγουμε για Ιταλία. Οι Παρασκευές μας και οι δικές σας Παρασκευές θα γεμίσουν με το ραδιοφωνικό σαν σήμερα. Τη ραδιοφωνική αθλητική μηχανή του χρόνου που έχετε την ευκαιρία μέσω του EKAKMI Radio να την ακούσετε σε μορφή podcast στο YouTube. Ευχαριστούμε τους συγχολήπτες που κάνανε μια πάρα πολύ καλή δουλειά μέχρι αυτό το σημείο. Τον Ραφαήλ που είναι καινούριος πρακτικάριος. Ράφα, πες ένα γεια. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Και τον Γκέρι που ο Γκέρι δεν βρίσκεται αυτή τη στιγμή εδώ, αλλά ευχαριστούμε γενικά όλο το AKMI που μας έχει δώσει αυτή τη δυνατότητα. Τέλος πάντων, πάμε να μπούμε στο θέμα. Στο μικρόφωνο σας είναι ο Νίκος Και ο Χάρης. Και Χάρη, στο πρώτο επεισόδιο θυμάσαι που σου είχα πει ότι το Μουντιάλ έχει προσφέρει πάρα πολύ ωραίες στιγμές, σωστά? Φυσικά. Ποιες είναι όμως ωραίες στιγμές μαζί με τις αστείες, τις συγκινητικές και τέτοια? Οι ομάδες εκπλήξεις. Οπότε σήμερα θα κάνουμε ένα ταξίδι στον χωροχρόνο του αθλητισμού για να βρούμε κάποιες από τις μεγαλύτερες εκπλήξεις του Μουντιάλ. Και για όσους ρωτάτε, είναι πολλές οι εκπλήξεις. Οπότε το δεύτερο part, πρακτικά δεύτερο part, στα χαρτιά θα είναι το νέο επεισόδιο της καινούργιας σεζόν. Οπότε here we go, δεύτερη σεζόν άκρος αθλητικών. Έρχεται σύντομα. Εντάξει, ακόμα στην πρώτη είμαστε. Οπότε, Χάρη, είσαι έτοιμος για ακόμα ένα ταξίδι? Φυσικά και είμαι, Νίκο. Και πού θα ξεκινήσουμε το ταξίδι μας? Θα σε πάω στα πολύ παλιά χρόνια. Μια εποχή στην οποία ο ψυχρός πόλεμος βρισκόταν στο αποκορύφωμα και η UEFA, επειδή δεν ήθελε να προκαλέσει διάφορες αντιδράσεις από τον κόσμο, αποφάσισε ότι η διεξαγωγή του Μουντιάλ θα γίνει στην ουδέτερη Σουηδία. Η ζωντανή τηλεοπτική μετάδοση λοιπόν έφερε τις πρώτες μεγάλες εμπορικές συμφωνίες και 56 ομάδες έλαβαν συμμετοχή στα προκριματικά. Το Μουντιάλ του 58 που διεξήχθη στην Σουηδία ήταν το πρώτο που κατέκτησε η Βραζιλία και αυτό το οποίο έκανε την εμφάνισή του ένας πιτσιρικάς ονόματι Πελέ. Το ξέρουμε? Δεν νομίζω ότι το ξέρουμε. Ο οποίος έγραψε κιόλας ιστορία αφού σε ηλικία 17 ετών και 249 ημερών σκόραρε σε τελικό και έγινε ο νεότερος παίκτης που σκοράρει σε τελικό Μουντιάλ. Μισό λεπτό. Αν δεν κάνω λάθος, σε τελικό σκόραρε hat-trick. Όχι, 2 γκολ έβαλε. Τότε μπερδεύτηκα, έγινε ένα λάθος, αλλά νομίζω είχε βάλει ένα hat-trick σε Hat-trick έκανε στον ημιτελικό. Ευχαριστώ. Λοιπόν, να σας πούμε όμως και για την ομάδα έκπληξη αυτού του Μουντιάλ, τη διοργανώτρια χώρα, τη Σουηδία. Η Σουηδία λοιπόν προκρίθηκε ως πρωτοπόρος στον όμιλο, νικώντας 3-0 το Μεξικό, 2-1 την Ουγγαρία και 0-0 την Ουαλία, η οποία Ουαλία ακολούθησε δίχως να κερδίσει ούτε έναν αγώνα, με 3 ισοπαλίες πέρασε στην επόμενη φάση. Που αυτό, fun fact, έχει γίνει νομίζω η δεύτερη ή τρίτη φορά στην ιστορία του Μουντιάλ, καθώς θυμάμαι μια περίπτωση το 2006 όπου η Ελβετία είχε περάσει όχι μόνο με 3 ισοπαλίες, αλλά είχε περάσει χωρίς να σκοράρει γενικά γκολ στην διοργάνωση. Συνέχισε. Στα προημιτελικά λοιπόν τώρα οι διοργανωτές Σουηδοί έστειλαν το Λεβ Γιασίν και την παρέα του πίσω στην Σοβιετική Ένωση αφού τους νίκησαν με 2-0. Στα ημιτελικά τώρα οι Γερμανοί του Ζεπ Χέρμπεργκερ πήγαιναν να κάνουν ακόμα μια επαγγελματική νίκη με 1-0 αφού πήραν και προβάδισμα νωρίς στο σκορ κόντρα στη Σουηδία, αλλά δεν τα κατάφεραν να το διατηρήσουν και οι Σουηδοί ισοφάρισαν γρήγορα και με άλλα 2 γκολ στο τέλος κέρδισαν με 2-1. Η Βραζιλία λοιπόν στον τελικό θα αντιμετώπιζε την Σουηδία στο δεύτερο τελικό της ιστορία της. Και επειδή την είχαν ξαναπάθει οι Βραζιλιάνοι το 50 στην έδρα τους με την Ουρουάη, το λεγόμενο Μαρακανάτσο, ήταν πιο πονηροί και πιο συντηρητικοί στο παιχνίδι τους. Μπροστά σε 50.000 λοιπόν οπαδούς, οι Βραζιλιάνοι κατάφεραν και κέρδισαν με 4-2 με τον Πελέ να σκοράρει 2 γκολ και έτσι πήραν το πρώτο τους τρόπαιο στην ιστορία της Βραζιλιάνη. Μια Σουηδία λοιπόν κατάφερε και πήγε σε τελικό Μουντιάλ ως διοργανώτρια, αλλά
γενικά μια τέτοια χώρα η οποία δεν μας έχει συνηθίσει σε ποδοσφαιρικές τεράστιες πορείες. Μας έχει συνηθίσει κυρίως σε χόκεϊ και τέτοια φάση. Ναι, κατάφερε και πήγε τελικό. Ένα μεγάλο επίτευγμα από τη Σουηδία που έγινε επίσης η πρώτη σκανδιναβική ομάδα που παίζει σε έναν τελικό μεγάλης διοργάνωσης, γιατί χρόνια αργότερα θα ακολουθούσε η Δανία του Πίτερ Σμάιχελ στο Euro, αλλά το επεισόδιο δεν είναι για Euro. Θα γίνουν ξεχωριστά βίντεο για Euro. Υπομονή. Έχουμε κάποια επεισόδια ακόμα και άλλη μια σεζόν. Θα τα ακούσετε και αυτά. Και συνεχίζουμε λοιπόν μετά από μια μεγάλη έκπληξη που είχε γίνει το 1958, η Σουηδία να τερματίσει στη δεύτερη θέση του Μουντιάλ. Η Σουηδία που έχει βγάλει γενικά πολλούς μεγάλους παίκτες. Ζλάταν Ιμπραήμοβιτς, Λάρσον. Ο Ζλάταν δεν είναι άνθρωπος. Είναι θεός. Το ξεκαθαρίζουμε. Το τελειώνουμε. Είμαστε εντάξει. Εντάξει είμαστε. Μέλμπεργκ που έπαιξε και στα ελληνικά γήπεδα. Όλοφ Μέλμπεργκ, τρομερός αμυντικός, είχε περάσει από τη φανέλα του Ολυμπιακού. Από την ομάδα του Ολυμπιακού. Από τη φανέλα του Ολυμπιακού, ποιος τα λέει αυτά. Τέλος πάντων, περνάνε τα χρόνια, είχαμε παρακολουθήσει και άλλες εκπλήξεις. Το 1966 ήταν η Βόρεια Κορέα που το αναφέραμε στο 4ο επεισόδιο της σειράς. Αλλά μαζί με τη Βόρεια Κορέα που, όπως ξέρετε, έχασε στα πριμιτελικά 5-3 με 4 γκολ του Εουσέμπιο σε εκείνο το μάτς. Κάναμε και ολόκληρο επεισόδιο πάνω σε αυτό το Μουντιάλ. Και το 1974 με την Ανατολική Γερμανία, τη μόνη μεγάλη διοργάνωση που έπαιξε. Έχουν υπάρξει και άλλες ομάδες όπου λάτρεψε ο κόσμος με την πορεία τους. Και Χάρη, νομίζω θα σε πάω, άμα το έχεις, 1990, το Καμερούν, φίλε μου. Ναι, Νίκο, το Καμερούν, όπως ονομάζονταν τα αδάμαστα λιοντάρια, ήταν όντως μια τεράστια έκπληξη σε Μουντιάλ, αφού κατάφεραν και κέρδισαν την Αργεντινή του Ντιέγκο Αρμάντο Μαραντόνα με 1-0 και αφήνοντας τον ποδοσφαιρικό πλανήτη άφωνο. Στη συνέχεια αντιμετώπισαν τη Ρουμανία του Χάτζη, άλλος ένας παιχταράς. Γιώργε Χάτζη, τρομερός. Και ο 38χρονος λοιπόν τότε Ροζέρ Μιλά μπαίνει ως αλλαγή και με 2 σκορ δίνει ακόμα μια νίκη στο Καμερούν με 2-1. Πέρα λοιπόν από την εκτελεστική του ικανότητα όμως, ο Ροζέρ Μιλά έμεινε στην ιστορία για τους τρομερούς πανηγυρισμούς που έκανε, αφού κάθε φορά που σκόραρε γκολ λίκνιζε το κορμί του χορεύοντας διάφορους χορούς και... Γιατί ακούγεται τόσο κάπως, συγγνώμη. Λοιπόν, ναι. Αξίζει λοιπόν να σημειωθεί ότι ο συγκεκριμένος παίκτης συμπεριλήφθηκε την τελευταία στιγμή στην ομάδα του Καμερούν, αφού ο πρόεδρος της χώρας έκανε παρέμβαση. Στο τελευταίο λοιπόν παιχνίδι της φάσης των ομίλων, οι Καμερουνέζοι δεν ενδιαφέρονταν τόσο, αφού είχαν ήδη περάσει με 2 νίκες και έτσι τήθηκαν με 4-0 από τη Σοβιετική Ένωση. Στη φάση των 16 λοιπόν αντιμετωπίζει την Κολομβία του τρομερού τερματοφύλακα Χιγκίτα και του Βαλτεράμα. Τι θύμισες τώρα, Χιγκίτα, τι. Και το άστρο του Ροζέρ Μιλά ξαναέλαμψε, αφού σκόραρε άλλα 2 γκολ, έχοντας πάλι μπει ως αλλαγή και προκρίνοντας το Καμερούν στους 8 της διοργάνωσης. Στο Σάο Πάολο λοιπόν της Νότιας Ιταλίας, με 55.000 φιλάθλους να βρίσκονται στο γήπεδο, οι Άγγλοι προηγούνται με 1-0, ο Ροζέρ Μιλά σκοράρει δίνει μια assist, γίνεται το σκορ 2-1, όμως οι Άγγλοι από το 80 και μετά, από το 82 ισοφαρίζουν και στην παράταση βάζουν ένα τρίτο γκολ και στέλνουν το Καμερούν πίσω στην Αφρική. Αποχαιρετώντας λοιπόν το Μουντιάλ με ψηλά το κεφάλι, έχοντας μια εξαιρετική παρουσία σε Μουντιάλ, το Καμερούν αξίζει πάλι να αναφέρεται αυτή τη φορά. Το Καμερούν που έχει μια πλούσια ιστορία στο παναφρικανικό ποδόσφαιρο, έχει κατακτήσει και το τρόπαιο της Υπήρου. Θα σου κάνω μια ερώτηση, Χάρη. Γενικά, τη Σαουδική Αραβία, σαν το ποδόσφαιρο, ο περισσότερος κόσμος την έχει ακούσει τώρα πρόσφατα με τις μεταγραφές που γίνονται, σωστά? Ναι, ναι. Μίστες μου, η Σαουδική Αραβία στο ποδόσφαιρο, η ιστορία της, ξεκινάει από πολύ πολύ πίσω όσον αφορά το Μουντιάλ πάντα. Συγκεκριμένα το 1994, όπου επιτέλους θα διορθώσουμε ένα λάθος που κάναμε στο δεύτερο επεισόδιο, αλλά είπαμε σωστά ότι ήταν 2 νίκες στον 21ο αιώνα στο Μουντιάλ.
Η Σαουδική Αραβία λοιπόν στις 28 Οκτωβρίου του 1993 κατακτά την παρθενική της πρόκριση εναντίον του Ιράν με σκορ 4-3. Κληρώνεται σε έναν όμιλο όπου έχει την Ολλανδία, το Βέλγιο και το Μαρόκο. Ένας πάνω κάτω δύσκολος όμιλος. Εν τέλει όμως οι Σαουδάραβες βγάλανε τα σπαθιά τους και μονομάχησαν εναντίον αυτών των τριών χωρών για την πρόκριση στους 16 στην Αμερική, όπου τα κατάφεραν. Ας ήταν την πρώτη αγωνιστική έχασαν από την Ολλανδία με 2-1, ο Φαούντ Ανουάρ έδωσε το προβάδισμα στους Σαουδάραβες. Βέβαια στο 50 ο Γιόγκ έκανε το 1-1 και ο Τάουμεντ στο 86 έκανε το 2-1 για την Ολλανδία. Στο άλλο μάτς είχε νικήσει το Βέλγιο 1-0 το Μαρόκο. Τη δεύτερη αγωνιστική όμως η Σαουδική Αραβία έπαιξε με το Μαρόκο, όπου κέρδισε με 2-1 με τον Σάμι Αλτζαμπέρ να βάζει το πρώτο γκολ με πέναλτι, να ισοφαρίζει με τον Χαούτς στο 26 το Μαρόκο και ο φίλος μας ο Ανουάρ στο 45 κάνει το 2-1 για τη Σαουδική Αραβία και στο άλλο μάτς το Βέλγιο νικάει την Ολλανδία 1-0. Άρα αυτό σημαίνει ότι η πρόκριση κρινόταν ανάμεσα σε Σαουδική Αραβία και Ολλανδία. Spoiler, περάσανε και οι δύο γιατί η Ολλανδία ήταν μία από τις καλύτερες τρίτες θέσεις εκείνο το Μουντιάλ. Τέλος πάντων, στον τελευταίο αγώνα ο Σαΐντ Αλ Ουαϊράν εναντίον του Βελγίου σκοράρει στο 5ο λεπτό για να κάνει το 0-1 τρέχοντας 69 μέτρα. Ολόκληρο το γήπεδο έτρεξε ο τύπος. Άμα το δεις τον γκολ, ήβαλε ίδιο γκολ σαν του Μαραντόνα. Είχε περάσει 4-5 παίκτες και σουτάρει με το δεξί και στέλνει την μπάλα στην άλλη πλευρά των δικτύων. Και η Σαουδική Αραβία, όσοι έχετε δει αυτό τον γκολ το έχετε δει, η Σαουδική Αραβία περνάει στην επόμενη φάση, στον γύρο των 16, στον ντεμπούτο της παρακαλώ. Δεν έχει ξανασυμμετέχει σε Μουντιάλ και πέρασε στη φάση των 16. Εκεί αντιμετώπισε την Σουηδία που αναφέραμε προηγουμένως και έχασε 1-3 από την πόλη ανώτερη Σουηδία με τον Ντάχλιν και τον Άντερσον να σκοράρουν τα γκολ για την Σουηδία. Ενώ η Σαουδική Αραβία μείωσε στο 85 σε 1-2 πριν μπει το τρίτο γκολ στο 88 με τον Φαχάντ Αλ Γκεσεϊάν. Ο προπονητής εκείνης της ομάδας ήταν ο Αργεντίνος Χόρχε Σολάρι. Πολύ καλή πορεία για την Σαουδική Αραβία. Όντως, και δεν το περίμεναν κιόλας πρώτη φορά να πάει και στους 16 της διοργάνωσης. Ναι. Το κακό με αυτή την ιστορία είναι ότι έκανε 24 χρόνια να ξαναπάρει νίκη στο Μουντιάλ και την ξαναπήρε το 2018 2-1 εναντίον της Αιγύπτου. Χάρη, θες να σε πάω λίγο κοντά Ιαπωνία-Κορέα φάση, γιατί είχαμε και εκεί ωραία πραγματάκια. Φυσικά, ήταν και πάρα πολύ ωραίο Μουντιάλ. Πολύ ωραίο Μουντιάλ. Το θρυλικό κούρεμα του Ρονάλντο Ναζάριο. Αλλά ποια ήταν η έκπληξη εκείνης της διοργάνωσης? Η Τουρκία νομίζω. Μπράβο! Η Τουρκία που είχε πάρει την τρίτη θέση στο παγκόσμιο εκείνη τη χρονιά πήρε την πρόκριση στις 14 Νοεμβρίου του 2001 έπειτα από ένα σκορ 5-0 στα play-off εναντίον της Αυστρίας και προκρίθηκε για πρώτη φορά μετά από 48 χρόνια. Στον όμιλό της λοιπόν η Τουρκία έπαιξε με την Βραζιλία που μετέπειτα κατέκτησε το παγκόσμιο κύπελο, την Κοσταρίκα και την Κίνα, η οποία Κίνα έκανε τον ντεμπούτο της. Στο πρώτο μάτς η Τουρκία κατάφερε να δυσκολεύσει της LSA. Έκανε το 1-0 ο Ρονάλντο στο 50. Όχι, το 1-1 έκανε ο Ρονάλντο στο 50, γιατί ο Χασάν Σας είχε δώσει το προβάδισμα στους Τούρκους στο 45-2. Εν τέλει ήρθε ο Ριβάλντο και με πέναλτι έκανε το 2-1 στο 87. Στο άλλο μάτς η Κίνα έχασε από την Κοσταρίκα με 0-2. Στη δεύτερη αγωνιστική η Κοσταρίκα θα βγει 1-1 με την Τουρκία, με τον Μπελόζογλου στο 56 να κάνει το 0-1. Το 1-1 το έκανε ο Πάρξ στο 86. Στο άλλο μάτς η Βραζιλία κλείδωσε και τυπικά την πρόκριση, μιας που
νίκησε με 4-0 την Κίνα, την διέλυσε. Δεν υπήρχε Κίνα σε εκείνο το Μουντιάλ. Και την τρίτη αγωνιστική η Τουρκία έκανε το καθήκον της και νίκησε την Κίνα με 3-0 με τα γκολ των Σας, Μπουλέντ Κορκμάζ και Νταβάλα στο 85. Και fun fact για εκείνο το Μουντιάλ, αυτό είναι το μοναδικό Μουντιάλ μέχρι το επόμενο που το έχουν διοργανώσει παραπάνω από μια χώρα, σωστά? Ναι. Λοιπόν, η Τουρκία είναι η μοναδική ομάδα μέχρι στην ιστορία του Μουντιάλ όπου έχει νικήσει και τους δύο διοργανωτές. Γιατί στον γύρο των 16 νίκησε την Ιαπωνία με τον Νταβάλα πάλι, στο 12 να ανοίγει το σκορ με 1-0 και να τελειώνει εκεί το μάτς, στο 12 να ανοίγει το σκορ και να κάνει το 1-0. Και fun fact, τους νίκησε μέσα στη Ιοκοχάμα. Τρομερό. Στα προημιτελικά είχαμε τα δύο μαύρα άλογα, όπως τα λένε, Dark Horses, την Σενεγάλη με την Τουρκία, όπου ο Ιλχάν Μανσίζ με χρυσό γκολ στην παράταση έδωσε την πρόκριση στον ημιτελικό που θα ξανααντιμετωπίσει η Τουρκία τη Βραζιλία. Αυτή τη φορά ο Ναζάριο περίπου στο ίδιο λεπτό, στο 49 έβαλε τον γκολ για να περάσει η Βραζιλία στον τελικό. Εν τέλει είχαμε έναν ενδιαφέρον μικρό τελικό. Νότια Κορέα, Τουρκία. Όντως. 2-3. Αυτό το μάτς βέβαια θα μείνει στην ιστορία, καθώς ο Χακάν Σουκούρ έβαλε το γρηγορότερο γκολ σε Μουντιάλ, νομίζω ή σε 7 ή σε 10 δευτερόλεπτα. Τρομερή πορεία από τους Τούρκους. 2-3 ανοίξαν τους Νοτιοκορεάτες στην τρίτη θέση. Από τότε δεν ξανασυμμετείχαν σε Μουντιάλ, αλλά κατάφεραν να προσφέρουν θέαμα στο φιλάθλο κόσμο. Μπράβο στην Τουρκία. Τρομερό. Εμείς ακόμα να περάσουμε σε μεγάλη διοργάνωση για 10 χρόνια. Υπάρχει και το Euro. Υπάρχει και το Euro. Όχι αυτό το Euro. Το 4. Εντάξει, το 4 που έχουμε πάρει εμείς, το επόμενο που θα είναι σε 4 χρόνια. Αν θα ζούμε σε 4 χρόνια. Θα ζήσουμε να το θυμόμαστε. Και έχουμε άλλες 2 εκπλήξεις να πούμε. Μήπως από ό,τι βλέπω μπορούμε να κλέψουμε 1-2 λεπτά. Να καταφέρουμε να πούμε τις εκπλήξεις που βρήκαμε. Τι λες? Ναι, Νίκο, γιατί όχι. Ωραία. Πού θες να σε πάω τώρα? Πού να με πας. Μην αγχώνεσαι. Θα σου πω εγώ. Θες να πάμε στη Νότια Αφρική με τις βουβουντζέλες? Πάμε, βόκα. Ζαμινά. Λοιπόν, το 2010 είχε γίνει το Μουντιάλ με την μπάλα Τζμπαλάνη, όπου θυμόμαστε πάνω κάτω τον Διέγκο Φορλάνο που είχε κάνει τρομερά πράγματα σε εκείνο το Μουντιάλ. Καλύτερος παίκτης της διοργάνωσης. Μαζί με τον Ντάβιτ Βίγια. Λοιπόν, σε εκείνο το Μουντιάλ προκρίνεται για δεύτερη φορά στην ιστορία της η Γκάνα, όπου τυχαίνει σε έναν όμιλο με Σερβία, Αυστραλία και Γερμανία. Ουσιαστικά το φαβορί για να περάσουν ήταν η Γερμανία και η Σερβία. Έλαντε όμως που στο πρώτο μάτς ο Ασαμόα Γκιάν κάνει το 0-1 με πέναλτι στο 85 για να πάρει την πρώτη νίκη στο φετινό Μουντιάλ, σε εκείνο το Μουντιάλ η Γκάνα. Στο άλλο μάτς η Γερμανία διέλυσε τους Αυστραλούς με 4-0. Τη δεύτερη αγωνιστική η Γκάνα με την Αυστραλία, που διασύρθηκε η Αυστραλία με 4-0 όπως προανέφερα, βγήκε 1-1 πάλι με πέναλτι του Γκιάν, αλλά το πέναλτι του Γκιάν ήταν για να ισοφαρίσει στον γκολ του Χόρμαν που μπήκε στο 11. Στο άλλο μάτς του ομίλου έγινε μια μεγάλη έκπληξη. Η Γερμανία έχασε από τη Σερβία με γκολ του Γιοβάνοβιτς. Και ξέρω ποιον Γιοβάνοβιτς νομίζεις, δεν είναι ο Γιοβάνοβιτς που νομίζεις. Θα τα πούμε off camera εμείς αυτά. Λοιπόν, και την τρίτη αγωνιστική η Γκάνα ψιλοαδιάφορη. Εντάξει, η Αυστραλία ανοίξε 2-1 στο τελευταίο μάτς στη Σερβία, οπότε η Γκάνα ήταν πιο χαλαρή στο τελευταίο μάτς. Έχασε από τη Γερμανία του Μεσούτ Οσίλ που βάλε μια ωραία γκολάρα στο 60. Να πάτε να τη δείτε όσοι ασχολείστε. Στο YouTube υπάρχουν τα στιγμιότυπα εκείνη του αγώνα. Και η Γκάνα προκρίνεται στους 16. Αμερική Γκάνα. Το 1-0 το κάνει, θυμάσαι αυτόν τον παίκτη, Kevin Prince Boateng. Έπαιζε και στη Μίλαν πάρα πολλά χρόνια
Και στην Μπαρσελόνα είχε πάει για μια χρονιά, νομίζω, οι δύο. Ήταν δανεικός εκεί πέρα, αλλά εντάξει. Έχει αφήσει καλές στιγμές. Ωραίες στιγμές έχει αφήσει στο ποδόσφαιρο ο Kevin Prince Boateng. Λείπουν τέτοιοι ποδοσφαιριστές, το έχουμε ξαναπεί τόσες φορές. Νικάει η Γκάνα λοιπόν την Αμερική με 2-1 στην παράταση. Πάλι με γκολ του Γκιάν στην παράταση. Ενώ είχε ισοφαρίσει η Αμερική στο 62 με το πέναλτι του Ντόνοβαν. Και πάμε στον προημιτελικό Ουρουγουάη-Γκάνα. Νομίζω θυμάσαι τι έγινε σε εκείνη το μάτι. Φυσικά. Το χέρι του Λουίς Σουάρες, ναι. Τι πήγα να πω, δεν ξέρω τι εγώ. Και βγήκε το μάτς 1-1 με τα γκολ των Φορλάν και Μουντάρι. Αλλά η κατάληξη δεν ήταν η καλύτερη για τους Γκανέζους, καθώς η Ουρουγουάη νίκησε στα πέναλτι με 4-2. Και όλοι θυμόμαστε τη φάση με το χέρι του Σουάρες. Την έχουμε αναφέρει και στο προηγούμενο επεισόδιο. Ναι, οπότε... Ναι, πώς το λένε? Έχεις κάτι άλλο να πεις, Χάρη, γιατί... Μας πληροφορούν ότι δεν έχουμε άλλο χρόνο για σήμερα. Κρίμα. Θα συνεχίσουμε στο επόμενο επεισόδιο. Θα συνεχίσουμε στο επόμενο επεισόδιο. Μια αναφορά θα κάνουμε, γιατί το επόμενο επεισόδιο έχει θέμα το παρκέ, αλλά δεν θα πούμε παραπάνω. Θα τα πούμε σε 2 εβδομάδες. Ευχαριστούμε για ακόμα μια φορά την ομάδα του Εκακμή Web Radio που μας έδωσε την ευκαιρία να κάνουμε μια εκπομπή. Χάρη, ευχαριστώ για ακόμα μια φορά που ήσουν μαζί. Ευχαριστούμε τον Ράφα, τον ηχολήπτη μας, όπου ήταν σήμερα στη θέση του Γκέρι. Και εμείς τα λέμε σε 2 εβδομάδες. Arrivederci. Cheerio.